Η εταιρεία μας δραστηριοποιείται στον επαγγελματικό εξοπλισμό. Αναλαμβάνουμε κατασκευές επαγγελματικού εξοπλισμού, επισκευές, παρέχουμε επαγγελματικό εξοπλισμό, καθώς και κάποια έργα. Το Ludent αποτελεί ένα κέντρο δημιουργικής απασχόλησης και μάθησης για παιδιά προσχολικής και πρώτης σχολικής ηλικίας. Η Kinsep Πορεία Υγείας είναι κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση συλλογικής και κοινωνικής ωφέλειας. Η εταιρεία Λευκαδίτης είναι από το 1985 στον χώρο της χοντρικής πώλησης εργαλείων, μηχανημάτων, αναλωψίμων και γενικά ό,τι αφορά ένα σύγχρονο χρωματοπωλείο, ένα σύγχρονο τεχνικό πολυκατάστημα και εξυπηρετεί πανελλήνιο δίκτυο μέσω των πολιτών. Είμαστε αρχιτεκτονικό γραφείο, δηλαδή κυρίως αρχιτέκτονες. Ασχολούμαστε με τις μελέτες και με τις κατασκευές, οπότε περιφερειακά συνεργαζόμαστε με και διάφορες άλλες ειδικότητες μηχανικών, όπως πολιτικούς μηχανικούς, μηχανολόγους κ.ο.κ. Ο Εξάντας είναι μια κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση. Παρέχει φροντιστηριακά μαθήματα σε μαθητές λυκείου και σχολική μελέτη σε μαθητές δημοτικού και γυμνασίου. Είμαστε τουριστικό γραφείο και προσφέρουμε εμπειρίες και δραστηριότητες στην περιοχή των Μετεώρων για τους επισκέπτες που έρχονται εδώ στην περιοχή. Είμαστε γραφείο μελετών, ασχολούμαστε με μελέτες τοπογραφίας, κτηματολογείο και μελέτες οτοπίας. Ασχολούμαστε με το εμπόριο ιατρικών ειδών, όπως είναι τα αναγλώσιμα, ορθοπαιδικά είδη και είδη προστασίας από τον κορονοϊό, μέσα ατομικής προστασίας, όπως ενδύματα, υποδήματα, γάντια, μάσκες κλπ. Συστήματα πυρασφάλειας και συστήματα συναγερμού. Το αντικείμενο εργασιών της εταιρείας μας είναι τα έπιπλα. Είναι εταιρεία κατασκευής επίπλων και εμπορίας. Το αντικείμενο εργασιών της εταιρείας μας είναι παραγωγή και επεξεργασία ελαιοπυρήνων. Η Biomechanical Solutions ιδρύθηκε το 2004 και εξειδικεύεται στην ανάπτυξη βιομηχανικών προϊόντων και στην κατασκευή ορθωτικών πελμάτων. Επιλέξαμε το Innova South για να εφαρμόσουμε τις σύγχρονες και καινοτόμες πρακτικές στον χώρο εργασίας μας. Η οργανωμένη εκπαίδευση του ανθρώπινου δυναμικού της επιχείρησης, η οποία παρέχεται από το πρόγραμμα Innova South, προσφέρει σημαντικά πλεονεκτήματα, ανάμεσα στα οποία η παραγωγικότητα και απόδοση στην εργασία και η ανάπτυξη δεξιοτήτων του προσωπικού, με αποτέλεσμα την επίτευξη του στόχου της επιχείρησης. Η συμμετοχή της Kinsep Πορεία Υγείας στο Innova South έχει να κάνει με την φιλοσοφία της, η οποία βασίζεται στον συνεργατισμό, που ναι μεν αποτελεί μια πολύ παλιά παράδοση, αλλά αφού είχε εγκατελειφθεί για πολλά χρόνια, προβάλλεται και στηρίζεται πια ως μια καινοτόμα, ως μια νέα μορφή του επιχειρήν. Το όλο κλίμα και η όλη κουλτούρα που θέλουμε να περάσουμε είναι μια σύγχρονη εταιρεία που βρίσκεται δίπλα στους ανθρώπους της, τους οποίους θέλει να εκπαιδεύει, να τους έχει και να νιώθουν καλά που βρίσκονται εδώ. Και σίγουρα πιστεύουμε στο ότι ένας εκπαιδευμένος άνθρωπος μπορεί να αποδώσει πολύ καλύτερα και για τον εαυτό του και φυσικά για την εταιρεία μας. Αυτό που φαίνονταν ενδιαφέρον στην Innova South ήταν αρχικά ο προσανατολισμός στο μετασχηματισμό των γραφείων και στην αλλαγή στην ουσία στον τρόπο εργασίας. Η επιθυμία μας είναι να βελτιωθεί η παραγωγικότητα και η αποδοτικότητα της δουλειάς μας, αλλά συγχρόνως να υπάρχει και ευημερία ανάμεσα στους εργαζομένους. Θέλαμε να μάθουμε και να συμμετέχουμε σε αυτή την πρωτοβουλία για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε ένα πιο ευχάριστο εργασιακό περιβάλλον και έτσι να αυξήσουμε την παραγωγικότητα αλλά και την καλή εργασιακή εμπειρία των εργαζομένων μας. Μέσω αυτού του προγράμματος δίνει τις ευκαιρίες σε εμάς και στους εργαζομένους να εξελιχθούμε στα νέα εργαλεία και τις μεθόδους που να εντάξουμε στο χώρο εργασίας μας μέσω αυτού του προγράμματος. Πρόσφατα η εταιρεία μας μεταφέρθηκε στο νέο χώρο, επομένως υπήρχε η ανάγκη για την εφαρμογή νέων πρακτικών και μεθόδων διαχείρισης ανθρώπινου δυναμικού και καινοτόμων μεθόδων για τον εξυγχρονισμό στον χώρο εργασίας. Επιλέξαμε να συμμετέχουμε για να είμαστε όσο γίνεται περισσότερο ανταγωνιστικοί, να κάνουμε ανακαίνιση των γραφείων μας, της ρεσεψιών και να δώσουμε μια νέα πνοή στο κατάστημα επίπλων που διαθέτουμε. Για την εξέλιξη των εργαζομένων, την εφαρμογή καινοτόμων πρακτικών στον χώρο εργασίας και την παρακίνηση των εργαζομένων. Επιλέξαμε να συμμετάσχουμε στο πρόγραμμα Innova South, διότι αποτελεί πολύτιμο εργαλείο για την επίτευξη του στόχου μας, όσο αφορά τη διάχυση εξειδικευμένης γνώσης στο προσωπικό της εταιρείας. Στόχος όλων η εξέλιξη του χώρου εργασίας, η άμεση ανταπόκριση στις ανάγκες των εργαζομένων από την πλευρά της εταιρείας, η συμμόρφωση των πρακτικών εργασίας πάνω
στα ευρωπαϊκά πρότυπα, καθώς επίσης και η ουσιαστική επικοινωνία μεταξύ των τμήματων της επιχείρησης. Το έργο καινοτομία στον χώρο εργασία μας επικεντρώνεται στις εργασίες και τις ομάδες και περιλαμβάνει την εναλλαγή θέσεων εργασίας, καινοτόμες και διδραστικές πρακτικές για την ανάπτυξη των διαπροσωπικών δεξιοτήτων των εργαζομένων, δημιουργικό και ευχάριστο εργασιακό περιβάλλον, εταιρικές και ομαδικές εκδηλώσεις για την προώθηση της συνεργασίας και σχεδιασμό ενός δημιουργικού χώρου για brainstorming ανάμεσα στα μέλη της επιχείρησης. Δύο είναι οι πυλώνες, οι προτινόμενοι πυλώνες που έχουμε ενεργοποιήσει μέσα από τη συμμετοχή μας στο πρόγραμμα Innova South. Σε πρώτο επίπεδο μας ενδιαφέρει η ενσωμάτωση της καινοτομίας μέσα σε ομαδικές πρακτικές, σε ομαδικά setting. Ο δεύτερος πυλώνας έχει να κάνει με την διαβίου εκπαίδευση και απόκτηση νέων δεξιοτήτων, ώστε τα μέλη μας να μπορούν να είναι up-to-date σχετικά με τις νέες τεχνικές, με τις νέες δυνατότητες που μπορούν να έχουν από εξωτερικούς, πιστοποιημένους, αναγνωρισμένους φορείς, που μπορούν να παρέχουν επαγγελματικές εκπαιδεύσεις. Θέλουμε να διαμορφώσουμε έναν χώρο της εταιρείας έτσι ώστε να τον μετατρέψουμε σε ένα κέντρο ιδεών. Μία δεύτερη ενέργεια που θέλουμε να κάνουμε είναι μέσω εκπαιδευτικών σεμιναρίων να εκπαιδεύσουμε το προσωπικό γύρω από τις βασικότερες δραστηριότητες της εταιρείας μας που έχει να κάνει με την πώληση, τεχνικές πωλήσεων. Μία τρίτη ενέργεια βασισμένη στους ανθρώπους μας και αυτή είναι να μπορέσουμε μέσω του mentoring και του coaching να καταφέρουμε να ισορροπήσουμε την προσωπική τους ζωή με την επαγγελματική τους. Και μία τέταρτη ενέργεια είναι προσθέτοντας ένα σύστημα CRM στην εταιρεία μας να καταφέρουμε μέσω των γνώσεων πλέον των εργαζομένων και μέσω της νέας τεχνολογίας να έχουμε περισσότερους και πιο πιστούς πελάτες. Εκεί που εμείς εστιάζουμε ουσιαστικά είναι στην δημιουργία ενός ψηφιακού augmented στην ουσία γραφείου, το οποίο εστιάζει σε διαφορετικές φάσεις. Η πρώτη έχει να κάνει ένα στο επίπεδο του ίδιου του σχεδιασμού, δηλαδή στην δυνατότητα υιοθέτησης εργαλείων τα οποία από τη μία πλευρά ενισχύουν τη συμμετοχή, από την άλλη ενθαρρύνουν στην ουσία την υιοθέτηση εργαλείων τα οποία δεν είναι τόσο συνηθισμένα στον τεχνικό σχεδιασμό, αλλά προέρχονται από το ψηφιακό πεδίο. Και το δεύτερο είναι η χρήση αυτών των ίδιων εργαλείων, έτσι ώστε να τροφοδοτήσουν το σχηματισμό ενός ψηφιακού augmented τέλος πάντων γραφείου, το οποίο δηλαδή σε επόμενη φάση θα καλείται να κοινοποιήσει στην ουσία τα ίδια τα δεδομένα που έχουν παραχθεί από την πρώτη φάση. Οι εργαζόμενοι που απασχολούνται ως εκπαιδευτικοί περνούν κυκλικά από όλες τις διοικητικές θέσεις. Έπειτα δίνονται προνόμια και επιταγές στους εργαζόμενους. Παράλληλα, χρησιμοποιούμε μια online πλατφόρμα προκειμένου να επιτρέψουμε την επικοινωνία μεταξύ των εργαζομένων, αλλά και τον διαμοιρασμό όλων των στοιχείων, είτε είναι οικονομικών, είτε είναι διοικητικών, έτσι ώστε να έχουν όλοι την απαραίτητη ενημέρωση. Βέβαια, πριν τον COVID υπήρχε και η πρόθεση να γίνουν κάποιες εκδηλώσεις στους χώρους μας. Θα προσπαθήσουμε να το υλοποιήσουμε. Έχουμε προβλέψει τις εξής 4 δράσεις. Εναλλαγή θέσεων εργασίας. Στο εργασιακό περιβάλλον, στη δεύτερη δράση, έχουμε προβλέψει το δημιουργικό χώρο brainstorming. Στην τρίτη δράση έχουμε μια εταιρική ομαδική εκδήλωση team building που θα περιλαμβάνει κυνήγι τρούφας και εινογευσία σε τοπικό εινοποιείο και ημερήσια εκδρομή. Τέταρτη και τελευταία δραστηριότητα είναι η ενίσχυση κινήτρων, δίνοντας στους εργαζομένους προνόμια και δωροεπιταγές. Σύμφωνα με το πλάνο μας, το πλάνο δράσης μας, θα δημιουργήσουμε ένα χώρο συσκέψεων, θα βελτιστοποιήσουμε τις εσωτερικές διαδικασίες διαχείρισης και θα ενισχύσουμε τα κίνητρα των εργαζομένων. Τέλος, επειδή η γνώμη των πελατών μας είναι σημαντική, μας βοηθάει στην εξέλιξη, θα προβούμε σε ανάλογες ενέργειες για την ανάπτυξη ενός συστήματος αξιολόγησης από τους πελάτες. Μουσική και άνετα ρούχα στον χώρο εργασίας, μια αίθουσα brainstorming, μια αίθουσα προβολής με προτζέκτορα και θέσεων ιδανικών για σεμινάρια εντός του χώρου εργασίας, εφαρμογή συστημάτων ιστορικής αξιολόγησης. Το έργο που πρόκειται να υλοποιήσουμε είναι να αλλάξουν τα γραφεία μας, οι βιβλιοθήκες που διαθέτουμε πίσω, που έχουμε τα δειγματολόγια χρωμάτων, υφασμάτων και άλλων δειγμάτων επίπλων. Επίσης, θέλουμε να πάρουμε καινούριους ηλεκτρονικούς υπολογιστές. Δημιουργία ενός χώρου
συσκέψεων, διαμόρφωση χώρου υποδοχής των νέων πελατών και εφαρμογή νέων μέσων που θα διευκολύνουν την εργασία στο χώρο. Στην εταιρεία μας προσπαθούμε να ενθαρρύνουμε τον ενεργό ρόλο του προσωπικού σε ανάληψη πρωτοβουλειών σχετικά με τη λειτουργία και την περαιτέρω ανάπτυξή της. Οι δραστηριότητες λοιπόν που προβλέπει αυτό το έργο περιλαμβάνουν σεμινάρια αποδορθωτικής, τα οποία θα ακολουθούν τις τελευταίες τεχνολογικές εξελίξεις στον χώρο της εμβιομηχανικής. Θα αναπτυχθεί εκπαιδευτικό υλικό που θα αναρτηθεί σε πλατφόρμα ψηφιακής εκπαίδευσης, η οποία θα εγκατασταθεί στο site της εταιρείας για τους σκοπούς του Innova South.